όλοι εκείνοι που κάποτε πολεμούσαν εναντίον των αδελφών και των συγγενών τους, ας πολεμήσουν τώρα δικαίως εναντίον των βαρβάρων. Πάπας Ουρβάνος ο Δεύτερος. Συγκεντρώθηκαν από όλες τις πλευρές, ο ένας μετά τον άλλο, με τα όπλα και τα άλογά τους, πάνωπλοι για τον πόλεμο. Άννα Κομνηνή, Βυζαντινή πριγκίπισσα, ιστορικός και φιλόσοφος. Η άνοδος των Σελτζούκων Τούρκων τους μετέτρεψε σε υπερδύναμη στην Ανατολή. Όμως, οι πόλεμοι τους δεν εστίαζαν μόνο στους Βυζαντινούς, πολεμούσαν με φανατισμό το χαλιφάτο των Φατιμιδών, διότι οι Τούρκοι ήταν Σουνίτες μουσουλμάνοι και οι Άραβες Σιήτες. Σελτζούκοι και Φατιμίδες ανήκαν σε διαφορετική πίστη μέσα στο Ισλάμ. Με τον θάνατο του Σουλτάνου το 1092, το κράτος των Σελτζούκων διαιρέθηκε και ξέσπασαν διαμάχες στο εσωτερικό του. Καθώς οι πολέμαρχοι συγκρούονταν για την κυριαρχία, άρχισαν να εμποδίζουν τους χριστιανούς που πήγαιναν να προσκυνήσουν στην Ιερουσαλήμ, τον έλεγχο της οποίας είχαν αποκτήσει πλέον από τους Φατιμίδες. Εν τω μεταξύ, στη Δύση ξεκινούσε η Ρεκονκουίστα, η επανάκτηση της Ισπανίας από τους χριστιανούς ηγεμόνες. Η Ισπανία ανήκε στους Άραβες μουσουλμάνους από την εποχή των Ισαύρων. Οι καθολικοί ηγεμόνες προσπαθούσαν να συνεργαστούν στο όνομα του χριστιανισμού. Όταν λοιπόν το γράμμα του Αλέξιου Κομνηνού έφτασε στα χέρια του Πάπα Ουρβάνου του Δεύτερου, ενώ ο πρώτος ζητούσε απλά μισθοφόρους για να ανακαταλάβει την Ανατολία, ο δεύτερος βρήκε την ευκαιρία να ενοποιήσει την Καθολική Δύση μέσα από έναν ιερό πόλεμο για τους Άγιους Τόπους. Έστειλε αγγελιοφόρους σε όλους τους χριστιανούς ηγεμόνες της Δύσης, ζητώντας τους να εκστρατεύσουν στην Ιερουσαλήμ. Όλοι όσοι συμμετείχαν αρκούσε να ράψουν ένα κόκκινο σταυρό στον ώμο τους. Τέος Βούλτ, ήταν θέλημα Θεού, και έτσι το 1096 ξεκίνησε η πρώτη σταυροφορία. Τέτοια ήταν η δύναμη του καλέσματος, ώστε χιλιάδες απλοί χωρικοί άρχισαν να φτάνουν στα σύνορα της αυτοκρατορίας. Χωρίς σοβαρό ηγέτη, προμήθειες και στρατιωτική εμπειρία, βρέθηκαν να ελεηλατούν χωριά και πόλεις στην Ουγγαρία και το Βυζάντιο. Ήταν η σταυροφορία του λαού. Γρήγορα ο Αλέξιος φρόντισε να περιορίσει τη σταυροφορία του λαού. Όταν τους ζήτησε να περιμένουν τους υπόλοιπους άρχοντες και τον στρατό, εκείνοι αρνήθηκαν και απέτησαν να τους περάσει απέναντι, θεωρώντας ότι η πίστη τους μόνο αρκούσε για να νικήσουν τους Σελτζούκους. Ο Κίλιτς Αρσλάν άφησε ελάχιστους ζωντανούς. Ενώ συνέβαιναν αυτά, πάρα πολλοί υπότες και άρχοντες από την Δύση αποφάσισαν να φορέσουν το σταυρό. Κάποιοι μάλιστα, όπως ο Βοημούντος του Τάραντα, ήταν εχθροί του Βυζαντίου. Ο Αλέξιος όμως, ως πονηρός πολιτικός που ήταν, αποφάσισε να τους δεχθεί. Στην Κωνσταντινούπολη είχαν συγκεντρωθεί σχεδόν 80.000 άνδρες, υπότες και στρατιώτες, άρτια εξοπλισμένοι και εμπειροπόλεμοι. Ο Αλέξιος ήλπιζε σε μισθοφόρους, ανταυτού είχε έρθει ένας στρατός ολόκληρος. Τέτοια δύναμη το Βυζάντιο δεν θα μπορούσε να συγκεντρώσει εκείνη την εποχή. Κάθε ένας που κατέφθανε στο παλάτι έδινε έναν χωριστό όρκο στον Αλέξιο και δεσμεύονταν να επιστρέψει όλα τα εδάφη
που θα κατακτούσε η σταυροφορία στους Βυζαντινούς μέχρι και την Αντιόχεια. Σε αντάλλαγμα, ο Αλέξιος θα έδινε προμήθειες, οδηγούς και 2.000 άνδρες. Ο Κίλιτς Αρασλάν, καθησυχασμένος από τη σταυροφορία του λαού που είχε ήδη καταστρέψει, βρέθηκε αντιμέτωπος με εμπειροπόλεμο και καλά εξοπλισμένο στρατό. Οι σταυροφόροι επανέκτησαν την Νίκαια, νίκησαν στο Δωρήλαιο και κατευθύνθηκαν προς την Αντιόχεια. Το πρόβλημα της σταυροφορίας ήταν ότι είχε πάρα πολλούς άρχοντες, όχι έναν ηγέτη. Έτσι, ο καθένας τους επιθυμούσε διαφορετικά πράγματα. Άλλοι ήθελαν δόξα, άλλοι πλούτο, άλλοι εδάφη και άλλοι ήθελαν πραγματικά να λυτρώσουν τους Άγιους Τόπους. Όταν όμως έφτασαν στην Αντιόχεια και την κατέλαβαν, αρνήθηκαν να την παραδώσουν πίσω στην αυτοκρατορία. Έτσι, ιδρύθηκε το πριγκιπάτο της Αντιόχειας, με ηγέτη το Μισητό Βοημούνδο, γιο του Γισκάρδου του Νορμανδού. Κάποιοι άλλοι ίδρυσαν βασίλεια στην Κιλικία και την Συρία. Η κύρια δύναμη της σταυροφορίας δεν άργησε να φτάσει στην Ιερουσαλήμ, την οποία πολιόρκησε και κατέκτησε το 1099. Οι σταυροφόροι, παραδομένοι στο μίσος και την απληστία, σκότωσαν όλους τους κατοίκους της Ιερουσαλήμ που ήταν Εβραίοι ή Μουσουλμάνοι. Με τον τρόπο αυτό, η πρώτη σταυροφορία πέτυχε τον σκοπό της. Ιδρύθηκαν τα 4 βασίλεια των σταυροφόρων. Οι Σελτζούκοι και οι Φατιμίδες έχασαν πολλά εδάφη και αποδυναμώθηκαν. Ο Αλέξιος και η αυτοκρατορία βγήκαν κερδισμένοι και μπόρεσαν να επανακτήσουν ένα μέρος της Ανατολίας. Όμως η σφαγή της Ιερουσαλήμ τους αποξένωσε από τη Δύση και με την προδοσία της Αντιόχειας οι Βυζαντινοί απέσυραν την υποστήριξή τους. Έτσι, τα βασίλεια έμειναν εκτεθειμένα, χωρίς συμμάχους. Το μίσος και η απληστία τους παρέσυραν σε νέους πολέμους. Για πόσο θα άντεχαν τα βασίλειά τους, περικυκλωμένα από εχθρούς, χωρίς φίλους?